ιερά αυτή η παρακαταθήκη τη Πάτρας και ολόκληρου του έθνους επαναφέρει τα σαπανταγωνικά κόμματα με το δοξασμένο αλλά άδικο καταδρομικό ΕΕ, με τη συμμετοχή ολόκληρου του πολεμικού στόλου και με την κεφαλή το θρηλυκό χωρικό αβέρο. Την ίδια μέρα, η Βουλή των Ελλήνων έστειλε στο Δήμο Πάτρας ένα απλό ασημένιο κύπελο με χαραγμένες τις λέξεις. Η Βουλή των Ελλήνων, συμβουλημένη, στην ελεύθερη Πάτρα. Ενώ ο τότε Πρωθυπουργός Ελευθέριος Βενιζέλος συνόψισε σε συνεδρίαση της Ελληνικής Βουλής την έντοξη, την κυλισμένη ιστορία της με τις λέξεις. Η Πάτρα εισήλθε εις των θρύλων και των ελληνικών άνθρωπων. Ο εθνικός ύμνος.